Λουίς Πάλμα στην εκτέλεση. Έπεσε το τσιμπίδι. Λοιπόν, ο Λουίς Πάλμα στην εκτέλεση πέναντι για την ομάδα μας. Πάλμα παίρνει λίγα μέτρα φορά. Πάλμα. Με τον Λουίς Πάλμα ο Άρης. Άρη που είσαι. Πάμε. Αυτοπροβόλιασε λίγο Πάλμα. Άρη, εσύ είσαι το καμάρι. Άρη, ομάδα θα ακουστεί. Γκολ η Αργανάρα μας.